Είμαι ο Παραμυθόσαυρος. Χαίρετε παιδιά. Ελάτε στην παρέα μου να περάσουμε καλά. Είμαι ένας μπλε δεινόσαυρος με μεγάλη ουρά. Είμαι βιβλιοφάγος, εξού και η κοιλιά. Μία μέρα που περπάταγα σε ένα πυκνό δάσος, βρήκα ένα βιβλίο που έγραφε ο πρίγκιπας και ο δράκος. Το πήρα και το διάβασα σε 2 δεινοσαυράκια, εκείνα ευθύς κοιμήθηκαν σαν 2 μικρά αγγελάκια. Η καρδιά μου γέμισε αγάπη και γαλήνη και η φαντασία μου πέταξε μέχρι τη σελήνη. Έτσι αποφάσισα συγγραφέας να γίνω, βιβλία να τρώω και γνώση να γεμίζω. Μείνε μαζί μου και άκουσε μία ιστορία. Κλείσε τα ματάκια σου και αρχίζω με το 3. 1, 2, 3.